Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο και σήμερα θα συνεχίσουμε το Hero Zero. Με είχατε δει στο προηγούμενο βίντεο, ήμουνα πολύ διαφορετικός, τα skills μου έχουν αλλάξει, τα έχω πάει 480 και τέλος πάντων η ομάδα είχα το Zork, άμα το θυμάστε το Zork, τον έχω διώξει, δεν ήταν καλός, έβριζε και τέτοια. Έχω βάλει μια αποστολή να γίνεται, τέλος πάντων θα την κάνουμε μία. Έγινε. Τώρα δεν θα έχω χρήματα να ανεβάσω. Εδώ θέλει 5.000, τα χάλασα για να φτιάξει τα skills. Don't worry. Δεν μας νοιάζει αυτό προς το παρόν. Σας ανεβάζω τη δύναμη. Σας πάω εδώ πέρα να δείτε, είμαι 993 θέση. Ανέβηκα, ήμουνα στις 2.000 κάπου εκεί, νομίζω 1.000 κάτι θέση. Η ομάδα μου έχει ανεβεί, έχει πάει 299 θέση. Πιστεύω ότι θα φτάσουμε στους top 10. Τουλάχιστον στους πρώτους 100. Θα είμαι εκεί πέρα, να ξέρετε. Εδώ είναι η συνομιλή μας. Με τον πιο πολύ μιλάω με τον Μόρκι, φίλος μου, κάνουμε πολύ παρέα. Ο Πολυχρόνης είναι ένας παίχτης δικός μου, όχι δικός μου ακριβώς για την ακρίβεια, είναι ένας παίχτης που έχει έρθει στην team, δεν ξέρω ποιος είναι, τον έχω φίλο όμως, μιλάμε. Αυτός είναι ένας τετράλεβος που έχει έρθει στην ομάδα χωρίς λόγο, ίσα ίσα και να παίζει. Θα σας δείξω τώρα έναν από τους παίχτες. Αυτός είμαι εγώ πρώτος, ο Πολυχρόνης δεύτερος. Καλός, αλλά άμα είχε λίγο παραπάνω καλύτερη τη δύναμη και την είχε 450 τη δύναμη, πίστευα ότι για μένα για 43 level θα ήταν άπαιχτος. Τώρα μόνο τη δύναμη να ανεβάσει. Αυτός ο Μόρκι εδώ, πάρα πολύ καλός για 35 level, πιστεύω μόνο τη δύναμη και αυτός. Ο Γιά, καλός παίχτης, αλλά και αυτός έχει πρόβλημα με τη δύναμη, δεν ξέρω γιατί. Και αυτός εδώ, μην το σχολιάσω, είναι ο πιο άχρηστος παίχτης. Αυτός δεν έχει πρόβλημα με τη δύναμη, αλλά μου σπάει τα νεύρα, γι' αυτό θα το διώξω. Τον έδιωξα. Τέλος πάντων, έχω δώσει 72 donut, έχω βάλει μια pay save, 5 μόνο και ο και το ίδιο και έχει δώσει τα 70. Έχω δώσει 79.677 και ο Πολυχρόνης έχει δώσει 32.875. Ο Μόρκι έχει δώσει 14.384 και ο Γιά έχει δώσει 9. Το Γιά ξέρω εγώ το έχει σκοτώσει με ψηλονιά, τα γράφεται τέλος πάντων. Και ο Γιά έχει δώσει 959 τέρματα. $323. Είχα φτάσει στα 50.000 λεφτά εδώ, αλλά τα χάλασα για να ανεβάσω τη δύναμη, γιατί θέλει 2.000 η δύναμη κοντά. Την ανέβασα εδώ που τη βλέπετε. Ναι, όλα θέλουν πάνω από 1.000, εκτός από αυτό εδώ, γιατί δεν το ανεβάζω. Θα βγάλω τα ρούχα να δείτε πως είμαι χωρίς ρούχα. Τα έχω 200 και το εντάξει, ένα 201, δεν πειράζει. Αυτό θέλω να ανεβάσω, αλλά ό,τι μπορώ κάνω. Θα προσπαθήσω να γίνω το Hero Zero, άμα το παρατήσω, θα γίνω 125 level και αλλά δεν νομίζω, γιατί έχει πλάκα, μπορείς να μιλάς με τους φίλους σου, φτιάχνεις μια ομάδα, έχει φάση. Τέλος πάντων, φτάνω κοντά 55 level, θα φτάσω και στα 60 και θέλω να φτάσω υψηλό level. Α, ναι!
Γαμώτο σήμερα που δεν έχω. Ναι, για 5 μέρες μπορώ να το ξεκλειδώσω, μετά θα θέλει donut. Νομίζω για πάντα είναι 30 donut. Νομίζω, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Έπαιζα παλιά και τώρα δεν θυμάμαι. Θα σας δείξω μια φωτογραφία όπως ήμουνα παλιά. Θα το κάνω κατευθείαν γιατί δεν θέλω να δείτε. Έγραφα. Θα δείτε. Κοιτάξτε, αυτός ήταν όχι πολύ παλιά, αλλά ήταν πριν φτάσω. Τα βλέπετε τα skills μου. Κοιτάξτε διαφορά. Στα skills, κοιτάξτε διαφορά. Κοιτάξτε πως είμαι εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Διαφορά. level έχω ανεβεί. Από χθες, αυτό είναι από χθες να ξέρετε, έτσι τα είχα χθες. Σήμερα έχω ανεβεί πολύ, καθημερινά θα ανεβάζω τα skills μου. Έχω πολλά λεφτά, τα κράταγα γι' αυτό. Κάνω και αβοσολέ τέτοιες. Εντάξει, θα βγάζω φωτογραφίες και θα τις δείχνω να δείτε πως ήμουνα πριν και η πρόοδος μου πως ανέβηκε μέσα σε μια μέρα. Θα κάνω βίντεο, υπάρχει περίπτωση να κάνω άλλο ένα βίντεο αύριο άμα προλάβω, γιατί έχω μόνο 2 ώρες κενό αύριο, γιατί έχω φροντιστήρια και τέτοια. Δεν πειράζει, είναι λίγος χρόνος για να κάνω βίντεο, πιστέψτε με. Θέλει επεξεργασία, θέλει πολλά. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like, κάντε ένα comment για να πείτε τη γνώμη σας, και αν θέλετε βέβαια να συνεχίσω αυτά τα βίντεο, κάντε μια εγγραφή κάτω στο κανάλι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.